Αχ, τι μου ζήτησε το παιδί. Τι σας ζήτησε? Λίγο σκατέ μου ζήτησε. Σκατέ? Όχι, όχι. Όταν λέει σκατέ, δεν εννοεί σκατέ. Σκέιτ εννοεί. Μια μπλούζα ήθελε από το παιδικά ρούχα online που να λέει σκέιτ, αλλά το λέει σκατέ επειδή είναι μικρός. Όπως το space το λέει σπάσε και το Spider-Man το λέει Spiderman. Καταλάβατε? Γιατί εσείς καταλάβατε? Εγώ ναι. Εγώ όχι. Να σας εξηγήσω. Όχι, δεν θέλω να με εξηγήσατε ούτε για σκατέ, ούτε για τσισέ, ούτε για τίποτα. Πείτε μου τη φορά για το παιδί την τελευταία φορά που το είδατε. Αχ, φορά και μια μπλούζα Minecraft που είχαμε πάρει από τα παιδικά ρούχα online. Και ένα παντελονάκι και αυτό τα παιδικά ρούχα online που ήταν σε προσφορά. Είχαμε βάλει μια 5%. Τι να σου πω, 5 αστέρια τους βάζω. Κάτι λίγο πιο χαρακτηριστικό. Και ένα κόκκινο καπέλο φόραγε. Να μαντέψω από τα παιδικά ρούχα online. Ναι. Και παπούτσια από τα παιδικά ρούχα online. Ναι, ναι. Καλέ, ναι, πού το καταλάβατε? Στην τύχη το είπα. Το παιδί, κύριε αστυνόμε, βρες μου το παιδί μου. Αχ, θα τρελαθώ. Μόνο που σκέφτομαι ότι μπορεί να βρίσκεται μόνο του, ανυπεράσπιστο και φοβισμένο, μέσα στο κρύο. Εν τω μεταξύ το παιδί. Πήγαμε και πάμε το